Η MetLife διακρίνεται μέσω της παγκόσμιας παρουσίας της, μέσω της ποικιλίας ασφαλιστικών προϊόντων, της καινοτομίας της, αλλά και της δέσμευσής της για λύσεις με επίκεντρο τον ασφαλισμένο. Με ιστορία που εκτείνεται πάνω από 150 χρόνια, η MetLife έχει δημιουργήσει μια ισχυρή φήμη για την οικονομική της σταθερότητα, την αξιοπιστία της και την ανθεκτικότητά της. Είναι αξιοσημείωτο πως η MetLife είναι σταθερά στις πρώτες 100 θέσεις στο Fortune 500, ενώ 90 από τις 100 πρώτες εταιρείες του Fortune είναι πελάτες της MetLife. Τα καθήκοντα και οι δραστηριότητες του Ασφαλιστικού Συμβούλου περιλαμβάνουν την εκτίμηση αναγκών, όπου ο Ασφαλιστικός Σύμβουλος αναλύει την οικονομική κατάσταση των υποψηφίων προς ασφάλιση, αξιολογεί τους κινδύνους και καθορίζει τις κατάλληλες και εξατομικευμένες λύσεις με βάση τους ατομικούς στόχους και τις περιστάσεις του υποψήφιου ασφαλισμένου. Παρέχει σωστές συμβουλές και βοήθεια ώστε να επιτευχθεί ο σωστός οικονομικός προγραμματισμός που περιλαμβάνει την αποταμίευση και τη συνταξιοδότηση. Η προσέγγιση του Ασφαλιστικού Συμβούλου δεν είναι ενιαία. Αντίθετα, είναι εξαιρετικά εξατομικευμένη, λαμβάνοντας υπόψη τις συγκεκριμένες ανάγκες και προτιμήσεις του κάθε υποψήφιου προς ασφάλιση. Προσαρμόζουμε την καθοδήγηση των πελατών βασισμένη στους οικονομικούς στόχους που έχει ο καθένας, στην ανοχή του στον κίνδυνο, τις περιστάσεις της ζωής, στα όνειρα και τους στόχους του. Τις σχέσεις μας με συναδέλφους και προϊσταμένους θα τις χαρακτήριζα ως ιδανικές. Στη MetLife έχει καλλιεργηθεί ένα ζεστό περιβάλλον αλληλοβοήθειας και καλής συνεργασίας, χωρίς αποκλεισμούς, χτίζοντας έτσι εμπιστοσύνη και σεβασμό που συμβάλλουν σε πολύ θετικές επαγγελματικές σχέσεις.